Πάμε, box. Με μυαλό. Μην βουτάς νεκρά, χάρη. Και από κάτω. Θα έχεις το νου να ξεκινήσεις πολύ από κάτω, χάρη. Ωραία, την απόσταση. Πάνω τα χέρια, πάνω τα χέρια, πάνω τα χέρια. Κινήστηκες. Μπράβο, ωραίος. Δεν πάτε για το λεπτό, θα πίσω. Πάνω τα χέρια. Εκεί πως είναι, κάτσε λίγο στα πόδια, χάρη. Κάτσε λίγο και δούλεψε. Και ένα σηκώτη. Λίγο βουτάς, το σώμα σου, το σώμα σου. Τώρα. Γύρνα. Ωραία. Ένα βήμα πίσω όμως ήθελα να μπαίνεις. Μην πες το κεφάλι κάτω, κάνεις τα πόδια. Απαντάς κάτι. Μπράβο. Κεφάλι μέσα. Κεφάλι μέσα. Μπράβο, αυτό είναι. Πάνω τα χέρια. Δουλεύω με το πρώτο. Κάνε απαντάς, μόλις κατεβάζεις τα χέρια, δυνάζεις τα χέρια σου. Μόλις τα κατεβάζεις, το κάνεις συνέχεια. Τώρα, μπράβο. Αυτό θέλω ρε παιδιά, έτσι. Πατατάμ, συνέχεια. Χωρίς δύναμη, συνέχεια. Μπροκ, break. Box. Μόνο δεν χρειάζεται box, το break πέσει το αμέσως. Φαίνεται. Πιο μικρό. Break. Βήμα πίσω και χτυπάω. Ωραία, αυτό είναι. Απλά το δεξί σου να μην πέφτει. Μπράβο, χάρη, αυτό είναι. Μόλις το βλέπεις και αφαιρείται αμέσως, δουλεύεις. Μπράβο. Μπράβο. Πάτα λίγο στα πόδια. Πήγαινε ρωτά, κοπτές πλήρως κινήσεις μετά. Δεξί όπερνα, Λεωνίδα. Δεξί, χάρη, εκεί, δεξί. Στοπ. Τι έγινε, κάσκα. Έλα. Άσπρη γωνία, Λεωνίδα. Εντάξει, τη βόλεσες. Box, πάμε. Να κάθεσαι κάτω από το ζητάς. Λοιπόν, καταλαβαίνει το αντίπαλο. Μην κοιτάς. Απαντάς τώρα, απαντάς τώρα. Όλα αναπάντητα, τζάμπα, κουνιές. Κεφάλι μέσα. Σε παίρνει με direct πίσω. Μπράβο. Μπράβο, χάρη, ωραία. Μισό λεπτό. Αυτό κάνω ένα γύρο, δεν έχει κρίση. 2 είναι. Πιο γρήγορα, ψέλνει και γρήγορα. Από απόσταση θέλω να πάνω. Ο δεξί σου, πώς το 15. Μέσα στο κεφάλι, 10 για να βγει ο γύρος. Στοπ! Γωνίες. Για κάποιο λόγο γίνει διακοπή, ενώ έχει ξεκινήσει ο γύρος, πάνε και οι δύο άσπρη γωνία για να ξεκινήσει πάλι. Box, πάμε. Δεύτερος και τελευταίος. Πηγαίνεις, είδες, έτσι το λαβαίνει, πηγαίνεις. Και λίγο το βάρος πόσο δεν λάβει. Μπράβο, ωραία. Πίσω και χάρη. Μπράβο, αυτό. Με τη μία χωρίς να φαίνεσαι. Από εκεί που είσαι να πάμε στην άξινα, να ανοίξεις λίγο το τρόπο. Από τη μία σου. Έπαιξε τη direct σου, στόπ. Κάσκα. Έτσι, αυτό είναι το πρόβλημα του καράφου. Έτσι. Άσπρη γωνία, ωραία. Πάμε, box. Stop. Γέρνεις box. Λίγο ψηλά, είναι στο όλο της ζώνης. Ωραίο, θα τα πάρω. Ωραία. Δουλεύεις, το κεφάλι μέσα. Δουλεύεις και τίποτα, δουλεύεις. Πάνω τα χέρια, είναι σαν πώς θα σου φτάνει. Κάνε ξεκινά από κάτω, Μπράβο, ωραίο. Μπράβο. Τα πόδια σου κάνει. Μην πας άλλο πόδι, τα πόδια σου. Ωραία. Και πάλι λέω να τα σκύβεις. 1,5. Τελείωσε.
πας για ένα. Κάτσε λίγο κάτω. Μη σε νοιάζει δύναμη, μη σε νοιάζει δύναμη. Τώρα. Δώσε 5 Ψεύτηκα τα μακριά, δούλευε τα χέρια σου. Ένα λεπτό. Στοπ. Box. Είχα δείξει, κάτσε στην ευχαίρεια. Στοπ. Και οι δύο, ο ένας μπήκε το κεφάλι, ο άλλος box. Μήτα. Πήγησε μπροστά, Χάρη, πήγησε μπροστά, κάτσε λίγο στα πόδια, μπράβο. Μην το κάνεις στα μακριά, μην το κάνεις στα μακριά. Γυρνάς πολύ και το κάνεις στα μακριά. Μπράβο, από εκεί θα το κάνεις. Από εκεί θα φύγεις δίπλα. Δούλεψε λίγο ψεύτικα στο μαθήμα σου. Δούλεψε λίγο ψεύτικα. Κάνε το φото σου λίγο. Κάνε το φото σου λίγο. Δούλεψε τα ψεύτικα. Μαζί, μπροστά του, μπροστά στο πρόσωπο του. Δούλεψε τα λίγο. 20 δεύτερα. Έτοιμο το επόμενο σπάρι, έτοιμο, κάσκες, τα πάντα, έτοιμο. Μπακάκος, μιλάω αγόρι μου. Το επόμενο πρέπει να είναι έτοιμο με κάσκες στο κεφάλι, 10 δεύτερα. Μην κοιτάτε, γρήγορα. Έξω είναι οι κάσκες. Μπράβο, Χάρη. Time. Μπράβο, παιδιά.